κάπνισε μπροστά στις εισόδους. Λοιπόν, θα βάλουμε αυτό αν δεν έχει χτιστεί. Όπα, ούτε αυτό. Για να δω τις γύρες. Θα βρωμίσεις, Λίζα, με το καπνό. Έλα εδώ, κοίτα. Βλέψτε το. Κοίτα πώς θα φύγουνε τώρα. Το βλέπεις? Για να φύγουνε κάτω να μην τις σκοτώσουμε. Νομίζω το παράκανες. Όχι, καλά είναι. Πρέπει να φύγουνε να πάνε κάτω. Κοίτα εδώ το κεράκι. Το φτιάξανε, ωραίο. Δεν το έχουν τελειώσει. Κοίτα τον ασκυφίνας. Τεράστιος. Να τους. Πώς ξεχωρίζει. Να τους. Ναι. Ωραία. Κοιτά, γύρες. Βάλαν κιόλας. Το αφήνουμε από εδώ. Πώς είναι. Κρατάμε λίγο κόντρα εδώ για να μην την αχθεί το πλαίσιο ενώ το ξεκολλάμε. Βάρη, πολύ βάρη. Ωραίο πλαίσιο. Λοιπόν, γόνος ημέρας υπάρχει. Να, κοίτα τα ποδαράκια της έχει. Ναι. Έχουμε γόνο ημέρας. Ωραία. Κοίτα τι όμορφο πλαίσιο, Πω, φοβερό πλαίσιο. Δεν καπνίζουμε το πλαίσιο τώρα. Όχι, Ελισάβετ μου, μην κάνεις, άστο κάτω το καπνιστήρι. Καπνίζουμε μόνο από πάνω. Έχουμε γόνο, ωραία. Ένας γόνος. Πολύ ωραίο πλαίσιο, αυτό. Πίσω. Ωραίο. Πρόσχε μη καείς, Ελισάβετ, κοίτα τώρα αρχίζουν και τσαντίζονται. Ωραία. Και εδώ με γύρες οι άλλοι, Κυφίνας. Περίμενε, μην το κουνάς, Νίκο, μην το κουνάς. Ωραία, εντάξει. Να τη Βασίλισσα. Λοιπόν, ψάχνει τα πλαίσια. Είναι μεγάλη, ωραία Βασίλισσα, Πολύ ωραία Βασίλισσα. Μεγάλη. Περίμενε. Ναι. Όμα τράβηξε, γυαλίζει η οθόνη. Ωραία. Τράβαμε αυτή την τις τρίχες, μπράβο. Καπάλα. Ένα σπονικό. Είναι πολύ ωραίο μελίσι αυτό, Παρόλο που είναι έξω οι ηλέκτρες, είναι τίγκα. Αυτό ήταν αδυνατούλη όταν το φέραμε. Ναι. Εδώ. Ναι, ήταν το πιο... Ήταν μέτριο, δεν ήταν αδύνατο. Και Το κεράκι. Έχει γύρες. Έχει γύρες, ναι. Να σου πω, εγώ δεν βλέπω όμως. Έχει γόνο. Δεν έχει γόνο. Κάτσε λίγο να τραβήξω τις γύρες. Τι χρώμα είναι, κοιτά, έχει φέρει κι άλλο χρώμα γύρι, το βλέπεις? Θα έπρεπε όμως να φέρνει περισσότερο. Περισσότερο θα έπρεπε να φέρνει. Εκτός άμα ήταν ο καιρός τόσο παλιόκαιρος που λέγει η μάνα σου ότι είχε 9 μποφόρ και δεν μπορούσανε. Αυτό είναι βαρύ. Έχουν φέρει το σιρόπια. Περίμενε, ας το κάτω το λίγο εκείνο. Πρέπει να δοκιμάσω. Έλα μωρέ, κακομοίρα, κόλλησε τώρα. Τράβα. Κάτσε με τσιπήσει. Μπορείς να μου ανοίξεις κάπου λίγο, κράτα εκεί. Μπράβο. Εγώ ξέρεις τι ήθελα να δοκιμάσω. Και πάνε και τι τρώνε. Γύρι από εδώ μέσα. Δα, κοίτα πώς στρέφει και τι τρώνε. Ναι. Τι είναι, σιρόπι? Το έχουν χτίσει,
Περίμενε, Νικό. Αυτά τα μελίσια Περίμενε. δεν ήταν τόσο δυνατά για να έχουν συλλέκτες να τους φέρουν εκεί. Τι όμορφο πλαίσιο. Εντάξει. Αύριο δεν είναι μαμούνι. Πού Ναι, ναι, πάει και τρώει και αυτό. είναι μαύρο, είδες κόκκινη, Θα το είδες. καθαρίσουμε. Ωραία. Πολύ ωραίο πλαίσιο. Περίμενε. Πω, Θα φοβερό. το γυρίσουμε από μέσα, Ναι. να το βρίσκουν πιο εύκολα, γιατί αυτές τώρα λόγω καιρού θα κάνουν μπάλα. Ναι, εδώ θέλω λίγο κάπνισμα τώρα, Ελισάβε, κοίτα. Κάποια θα σκοτώσω αν δεν φύγει. Για να έρθει το καπνιστήρι έτσι, είδες. Βάρη πλαίσιο. Γύρνα. Κοίτα εδώ, στην άκρη. Περίμενε, το τραβήξω όλο. Ένα λεπτό, μην βιάζεσαι. Πολύ ωραίο. Και από εδώ. Γύρνα το μου λίγο εμένα έτσι. Σαν λιονάτι. Όχι στο ίδιο έτσι. Πάρα πολύ ωραίο. Μια χαρά. Έχουμε και τροφή στην άκρη. Κοίτα, πάρα είδες, πολύ. έχει φέρει πολύ γύρι εδώ. Κοίτα να δεις και το μέλι που το έχουν κλείσει εδώ στην άκρη τώρα. Περίμενε. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, δεν το πειράζουμε. Τέλος, δεν έχω άλλο βίντεο.